Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μια ακόμη εύκολη συνταγή που θα σας αρέσει πάρα πολύ, εύκολη, γρήγορη και οικονομική. Λουκανοπιτάκια αφράτα, μικρές λαχταριστές μπουκίτσες που θα λιώνουν στο στόμα σας. Πάμε να φτιάξουμε γρήγορα τη συνταγή για να τη δείτε κι εσείς. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε τα έχουμε όλοι στο σπίτι μας, εκτός από τα λουκανικάκια που πρέπει να πάρετε. Σε ένα μπολ θα βάλουμε μια ξερή μαγιά. Θα φτιάξουμε μια αφράτη ζύμη που την έχουμε ξαναφτιάξει τη συγκεκριμένη στα τυροπιτάκια που μοιάζουν σαν κουρασανάκια. Υπάρχει ήδη στο κανάλι μου. Θα σας βάλω το link και κάτω στην περιγραφή για να παρακολουθήσετε και εκείνο το βίντεο να δείτε πώς τα έφτιαξα. Βάλαμε σε ένα μπολ μια μαγιά, θα βάλουμε ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, 200 ml χλιαρό γάλα, ώστε να βοηθήσουμε τη μαγιά μας να ενεργοποιηθεί. Θα το ανακατέψουμε. Θα το αφήσουμε 5 λεπτάκια να ενεργοποιηθεί η μαγιά και στη συνέχεια θα βάλουμε τα υπόλοιπα υλικά μας. Θα προσθέσουμε μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι μέσα στο αλεύρι μας. Θα το ανακατέψουμε. Είναι 600 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, κοσκινισμένο, και εμείς εδώ πέρα σε αυτό το σημείο θα βάλουμε 200 ml λάδι, όχι ελαιόλαδο, σπορέλαιο, ηλιέλαιο. Θα ανακατέψουμε. Και θα προσθέσουμε 200 γραμμάρια γιαούρτι στραγγιστό. Θα ανακατέψουμε. Θα αρχίσουμε τώρα σιγά σιγά κουταλιά να προσθέτουμε το αλεύρι μας μέσα σε αυτό το ωραίο το μείγμα. Το λάδι, το έχουμε ξαναπεί, θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στο ζυμαράκι να γίνει αφράτο και να μην κολλάει στα χέρια μας. Θα ανακατέψουμε λίγο με το αναδευτήρι και στη συνέχεια θα βάλουμε το χέρι μας για να φτιάξουμε το ζυμαράκι. Ωραία. Και αρχίζουμε και βάζουμε τώρα το αλευράκι μας. Κοιτάξτε, από μόνο του, με το που ήπια το αλεύρι, ξεχώλησε από τα χέρια. Πολύ ωραίο ζυμαράκι, εύπλαστο, μαλακό. Πρέπει να το φτιάξετε, να το δοκιμάσετε για να δείτε τι καλό που είναι. Κοιτάξτε τι ωραίο που έχει γίνει και τι μαλακό. Τώρα το κάνουμε μπαλάκι, το βάζουμε στο μπολάκι μας. Το σκεπάζουμε με μια μεμβράνη και θα το αφήσουμε μισή ώρα να ξεκουραστεί και να φουσκώσει. Το ζυμαράκι μας έχει ξεκουραστεί. Θα το ανοίξουμε. Δεν μπορεί να φουσκώσει πάρα πολύ γιατί έχει λάδι μέσα. Κοιτάξτε όμως τι ωραίο και τι ωραία υφή που έχει. Κοιτάξτε τι μαλακό που είναι. Θέλουμε να φτιάξουμε λουκανοπιτάκια και γι' αυτό το λόγο θα κάνουμε μπαλάκια. Θα κάνουμε πολλές μπαλίτσες και θα τις ανοίξουμε μετά για να βάλουμε μέσα το λουκάνικο. Άρα θα χωρίσουμε το ζυμαράκι μας σε κομμάτια. Και θα φτιάξουμε πολλά μικρά μπαλάκια.
σε τέτοιο μέγεθος, σαν ένα καρύδι. Έχουμε μια λαδόκολα δίπλα, θα τα βάλουμε όλα εδώ. Λοιπόν, φτιάξαμε τα μπαλάκια μας, είναι 34, άρα θα γίνουν τα 34 λουκανοπιτάκια. Τα βάζουμε εδώ στην άκρη. Φέρνουμε το ξύλο κοπής. Έχουμε και ένα ταψάκι που το έχουμε βάλει με λαδόκολα για να βάλουμε τα λουκανοπιτάκια. Έχουμε πάρει μικρά λουκανικάκια κοκτέιλ, αυτά εδώ τα μικρά. Σε ένα μπολάκι έχουμε βάλει κέτσαπ, αντίστοιχα αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και μουστάρδα. Και τώρα βάζουμε λίγο αλευράκι, πολύ λίγο, έτσι, στο ξύλο. Παίρνουμε ένα μπαλάκι και τον πλάστη μας. Θέλουμε να φτιάξουμε ένα λουκανοπιτάκι το οποίο θα έχει το ζυμαράκι μας να ανοιχτεί σε ορθογώνιο σχήμα. Κάπως έτσι. Θα πάρουμε ένα κοφτερό μαχαιράκι, το μισό κομμάτι από το ορθογώνιο σχήμα θα το αφήσουμε κενό γιατί εδώ πέρα θα μπει το λουκάνικο και από την άλλη μεριά θα κάνουμε μικρές κοψιές. Έτσι, με το μαχαίρι μας. Θα πάρουμε την κέτσαπ. Θα απλώσουμε σε όλη την επιφάνεια κέτσαπ. Πάρουμε ένα λουκάνικο, θα το βάλουμε εδώ και θα ρολάρουμε. Έτσι. Τώρα αυτό κατά το ψήσιμο θα ανοίξουν εδώ οι γραμμούλες που κάναμε, θα φουσκώσει κιόλας και θα φαίνεται και το λουκάνικο με την κέτσαπ μέσα που βάλαμε. Πάμε να φτιάξουμε κι άλλο. Παίρνουμε ένα μπαλάκι. Το ανοίγουμε ορθογώνιο σχήμα, παίρνουμε το μαχαίρι, κόβουμε την κέτσαπ, απλώνουμε, λουκάνικο, τυλίγουμε. Έτοιμο. Μέχρι να κάνουμε αυτή τη διαδικασία, για να κάνουμε όλα μας τα λουκανοπιτάκια, τα τυροπιτάκια, θα ανοίξουμε το φούρνο στον αέρα, στους 180 βαθμούς, να ζεσταθεί καλά για να ψήσουμε μετά τα λουκανοπιτάκια. Όλο ξεχνιέμαι και λέω τυροπιτάκια, ενώ είναι λουκανοπιτάκια. Τα λουκανοπιτάκια μας είναι έτοιμα, 38 κομμάτια τελικά, γιατί κάποια μπαλάκια ήταν μεγαλύτερα και έφτιαξα άλλα 4, 38 κομμάτια από 600 γραμμάρια αλεύρι. Είναι έτοιμα. Πριν τα βάλουμε στο φούρνο, θα χτυπήσετε σε ένα μπολάκι 2 κρόκους αυγών με λίγο νεράκι, να τα λείψουμε από πάνω για να πάρουν και ωραίο χρώμα. Και θα ρίξουμε από πάνω λίγο σουσάμι σε κάθε ένα λουκανοπιτάκι. Η ζύμη μας δεν μας κούρασε καθόλου, ήταν τόσο εύπλαστη και μαλακιά που πάρα πολύ γρήγορα φτιάξαμε τα λουκανοπιτάκια μας.
Είμαστε έτοιμοι. Πάμε να ψήσουμε στους 180 βαθμούς στον αέρα για 20 λεπτάκια. Πάμε να τα ψήσουμε και θα είμαστε εδώ για να τα δοκιμάσουμε. Μια ακόμα πετυχημένη συνταγή είναι έτοιμη. Κοιτάξτε να δείτε τι όμορφα που γίνανε τα λουκανοπιτάκια μας. Μυρίζουν και πάρα πολύ ωραία, θα τα δοκιμάσουμε κιόλας. Εμφανισιακά γίνανε πάρα πολύ όμορφα. Νομίζω το σχήμα που κάναμε και κόψαμε και το ζυμαράκι είναι πάρα πολύ ωραίο. Φαίνεται και το λουκανικάκι από μέσα. Θα τα δοκιμάσουμε. Είναι πάρα πολύ νόστιμα. Μου θυμίζουν hot dog, επειδή έχουν και την κέτσαπ μέσα. Είναι πολύ αφράτη η ζύμη μας, είναι ιδανική για λουκανοπιτάκια. Μπορείτε να βάλετε ό,τι γέμιση θέλετε. Την έχουμε κάνει την ίδια και με τυράκι μέσα. Μπορείτε να την κάνετε και γλυκιά με μαρμελάδα ή με μερέντα, σοκολάτα μέσα. Είναι ιδανικό σνακ για το απόγευμα, κολατσιό για το σχολείο, επίσης ένα πάρτι, σε ένα μπουφέ για τους καλεσμένους σας. Γρήγορα, εύκολα και οικονομικά φτιάχνετε λουκανοπιτάκια. Εύχομαι να σας άρεσε η συνταγή μου, να μου γράψετε, να τη φτιάξετε πρώτα απ' όλα και να μου γράψετε και τις εντυπώσεις σας στα σχόλια, να μου γράψετε από ποια περιοχή μας παρακολουθείτε, να κάνετε ένα like και ένα sub στο κανάλι μου, όσοι δεν έχετε κάνει, να πατήσετε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν εγώ ποστάρω μια συνταγή για να τη βλέπετε. Να είστε καλά, να περνάτε καλά, να μαγειρεύετε κυρίως για σας, αλλά και για τους αγαπημένους σας ανθρώπους. Τα φιλιά μου σε όλους σας, γεια σας!